Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο γίνανε τρομερά πράγματα σε αυτό το μέρος. Αρχικά, στις 22 Φεβρουαρίου του 1944, συμμαχικά αεροσκάφη της Ολλανδίας βομβαρδίζουν κατά λάθος το Ναϊμέχεν επειδή νομίζουν ότι είναι γερμανική πόλη. 6 μήνες αργότερα, οι Βρετανικές δυνάμεις προσπάθησαν να καταλάβουν τη γέφυρα μετά από σφοδρές συγκρούσεις με τους Γερμανούς. Το Σεπτέμβριο του 1944, κατά τη διάρκεια της μάχης για την απελευθέρωση της Ολλανδίας από τη γερμανική κατοχή, οι συμμαχικές δυνάμεις ξεκίνησαν την επιχείρηση Market Garden. Ο στόχος ήταν να καλυφθούν γρήγορα κεντρικές γέφυρες στην Ολλανδία, ώστε οι σύμμαχοι να προχωρήσουν προς τη Γερμανία. Ένας από τους βασικούς στόχους ήταν η γέφυρα Βάλμπουργκ του Ναϊμέχεν, που εκτείνεται πάνω από τον ποταμό Βάλ. Ο έλεγχος της θα επέτρεπε στους συμμάχους να συνεχίσουν την προέλασή τους, ωστόσο, η γέφυρα ήταν βαριά οχυρωμένη από τις γερμανικές δυνάμεις. Τελικά, η κατάληψη της γέφυρας υπήρξε κρίσιμη στιγμή στην επιχείρηση και μάλιστα ήταν ένα από τα πρώτα σημάδια για τη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου.